αποφασίσατε για να φύγετε τόσο μικρό στην Αμερική? Φτάσαμε σε ένα σημείο, ο πατέρας μου, Θεός χωρέστον, είχε πολύ μεγάλο μυαλό και αποφάσισε ότι το καλύτερο μέρος μάλλον για το μέλλον των παιδιών θα ήταν η Αμερική, γιατί νόμιζε τότε θα πάμε, θα μάσουν πόσα δολάρια θα μάσουν, γιατί τα πετάνε στον δρόμο και έτσι λεγόταν ή θεωρούσαν μερικοί. Λοιπόν, και πήγαμε στην Αμερική, σπουδάσαμε και δεν γυρίσαμε όμως. Αυτό είναι το κακό. Ήταν να πάμε 5 χρόνια. Πήγατε οικογενειακός? Οικογενειακός. 4 πήγαμε, ένας με έμεινε. Πολύτεκνη οικογένεια. Ήμασταν 2 αδέρφια. Τώρα είμαι ο μόνος που έμεινε. Όταν το βράδυ πρωτού φύγετε από εδώ, την ημέρα που ήρθε το ταξί να μας πάρει το πρωί, ήρθε ο παππούς μου να μας χαιρετήσει.